Πού και να, όπα τύρς. Όπα τύρς. Όπα τύρς. Μα όπα τύρς. Γεια σας βρε παιδιά. Γεια σας παιδιά και κάντε subscribe. Καλησπέρα χαριτσανίτιδες και δεκατρίτιδες. Καλησπέρα παιδάκια μου, όχι με βλέπουνε. Ευχαριστώ πολύ για τις εγγραφές. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω κάποια πραγματάκια. Έχω με την κάμερα. Έχω το Pepper 2IO. Και έχω και το App Store. Πού βλέπετε, όπως βλέπετε, τα έχω κάνει με icons. Πώς? Πάμε να δούμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, share, subscribe, να μου πατήσετε το κούδουνο καμπανάκι ή το κάμπανο κουδουνάκι για να μην χάσετε κανένα βίντεο και πάμε στο βίντεο. Αυτό το έκανα με στην εφαρμογή της Shortcuts. Μπαίνει στα Shortcuts. Όπως βλέπετε το έχω έτοιμα, αλλά πάμε να το ξαναδείξουμε μία. Πατάμε που λέτε New Shortcut. Πατάμε Open Up. Διαλέγουμε το Application. Προσωπικά εγώ διαλέγω ένα τυχαίο τώρα. Δεν μπορώ να το δείξω κιόλας. Το Calculator. Πατάμε τώρα. Ναι, αυτά να ξέρετε δεν μας ενδιαφέρουν, ναι. Και τώρα, επειδή μόλις εσύ το δουλεύεις αυτό, καταρχήν το home screen δεν μας αρέσει το όνομα, οπότε πρέπει να το μετανομάσουμε πρώτα και πρέπει να το κάνουμε calculator, πρέπει να το κάνουμε όχι calculator. Τώρα μπορούμε να πατάμε edit home screen, διαλέγουμε πριν το βάλουμε εδώ χρώμα, αν θέλουμε κάποιο χρώμα. Εγώ προσωπικά θέλω αυτό το κόκκινο και αν θέλουμε κάποιο σήμα μπορούμε να βάλουμε προσωπικά μπορούμε να βάλουμε αν έχει κάτι σε calculator κάτι σαν αυτό ρε παιδί μου και να πατήσουμε έτσι. Μας το έβαλε. Μόλις το ανοίγουμε όμως, βγάζει αυτό εδώ πέρα το μηνυματάκι. Για να δείτε ποιο βγάζει. Βγάζει αυτό εδώ το μηνυματάκι. Αυτό εδώ. Επειδή λοιπόν εμείς αυτό εδώ και σας το δείχνω επειδή εμείς αυτό εδώ το μηνυματάκι δεν το θέλουμε, πρέπει να κάνουμε κάτι. Οπότε ξαναμπαίνουμε στην εφαρμογή Shortcuts και γράφουμε εδώ nothing. Το βάζουμε πρώτο. Έτσι τώρα μόλις το πατάμε δεν μας βγάζει τίποτα. Μπορείτε να το κάνετε για όλα τα apps. Εγώ το έχω για την κάμερα την οποία κλείνω για να μην φαίνεται. Κάμερα για το Pepper 2IO και για το Open Up Application. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe. Για στις 1000 εγγραφές θα κάνω live. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά.